Τώρα, δεύτερη μέρα των απεργιακών κινητοποιήσεων στα φαρμακεία σήμερα, ενώ αύριο συνεδριάζει ο Πανελλήνιος Φαρμακευτικός Σύλλογος για το μέλλον των κινητοποιήσεων. Συνδεόμαστε με την Χάρις Μανουσάκη. Και Χάρις, καλησπέρα. Το μεγάλο ερώτημα βεβαίως είναι αν θα συνεχιστεί η απεργία ή όχι. Οι τελικές αποφάσεις φαίνεται ότι θα ληφθούν αύριο, Αντώνη, στην τηλεδιάσκεψη που θα έχει ο Πανελλήνιος Φαρμακευτικός Σύλλογος με τους συλλόγους της χώρας, όπου θα καθορίσουν την υπεραιτέρω στάση των κινητοποιήσεων. Σήμερα, όπως είπες και εσύ, είναι δεύτερη μέρα των απεργιών και ο κόσμος εξυπηρετείται από τα εφημερεύοντα φαρμακεία που παρουσιάζουν αρκετά αυξημένη κίνηση σε σχέση με τις μέρες που δεν υπήρχε απεργία. Πρέπει πάντως να σου πω ότι δεν αποκλείεται να έχουμε έστω και προσωρινή αναστολή των κινητοποιήσεων. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί έχουμε συνηθίσει τον φαρμακευτικό κλάδο, όταν πρόκειται να πάει σε κινητοποιήσεις διαρκείας, να υπάρχει ολιγοήμερη αναστολή, ώστε να μην δημιουργείται πρόβλημα στους ασφαλισμένους. Όπως και να έχει, αύριο θα ξέρουμε τι ακριβώς θα κάνουν οι φαρμακοποιοί με την περαιτέρω στάση τους. Και βλέποντας τις ουρές πίσω, αντιλαμβάνομαι ότι οι ασφαλισμένοι ήδη ανησυχούν και προμηθεύονται φάρμακα. Χάρη, σε ευχαριστώ πολύ. Τώρα,